Γεια σας παιδιά, είμαι ο Αμιράν και γύρισα δυναμικά με ένα νέο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω μερικά κόλπα, τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την ώρα του παιχνιδιού. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, πατήστε το like, κάντε εγγραφή και ενεργοποιήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε τα επόμενα μου βίντεο. Παιδιά, πριν 4-5 μέρες είχα τουρνουά στη Θεσσαλονίκη και σε αυτό το τουρνουά, αυτά τα κόλπα που θα σας δείξω τώρα μου χρησιμεύσαν πάρα πολύ. Και πάμε στο πρώτο κόλπο. Παιδιά, αυτό το κόλπο μπορεί να το χρησιμοποιήσει ο καθένας από την ομάδα, αλλά πιο πολύ το χρησιμοποιούν το αριστερό χαφ και το δεξί χαφ, μιας και αυτοί πιο συχνά πάνε στη γωνία του άλλου τέρματος από τους αντίπαλους για να κάνουν σέντρα. Την ώρα του κόλπου αυτού, ο αντίπαλος πρέπει να νομίζει πως κάνετε σέντρα με το κουνάκι, έτσι. Σαν να κάνετε σέντρα, αλλά εσείς στην πραγματικότητα δεν κάνετε σέντρα και κάνετε αυτό το κόλπο. Και βγάζετε την μπάλα προς τη δικιά σας μεριά, ή για να βαρέσετε ή για να κάνετε κανονικά σέντρα πιο εύκολα, ή να τη γυρίσετε πίσω την μπάλα. Παιδιά, για να μάθετε αυτό το κόλπο πρέπει να κάνετε μια εύκολη κίνηση, πρέπει να δουλέψετε μια εύκολη κίνηση, η οποία είναι αυτή. Πρώτη κίνηση. Δεύτερη κίνηση. Και παιδιά, άμα δουλεύετε αυτές τις δύο κινήσεις συνέχεια, είμαι σίγουρος ότι θα μπορέσετε να το κάνετε πάρα πολύ καλά το κόλπο. Παιδιά, τώρα θα σας δείξω κι άλλο κόλπο. Αυτό το κόλπο το χρησιμοποιεί όποιος θέλει από την ομάδα. Δεν είναι συγκεκριμένα, ξέρω εγώ, για αριστερό μπακ, αριστερό χαφ, επίθεση. Είναι για όλους. Για να περάσουμε τον αντίπαλο εύκολα και καλά. Όταν κάνουμε αυτό το κόλπο, μπορούμε να κάνουμε για παράδειγμα πως πηγαίνουμε αριστερά και να βγάλουμε πίσω την μπάλα με το δεξί πόδι και με το αριστερό να την βγάλουμε από την άλλη. Αυτό γίνεται και από την άλλη μεριά, ακριβώς το ίδιο, απλώς από την αντίθετη μεριά, και από την αντίθετη μεριά γίνεται έτσι. Βγάζουμε την μπάλα με το αριστερό πόδι και με το δεξί πόδι τη βγάζουμε από την άλλη, για να φύγουμε. Και παιδιά, έτσι τελειώνει το σημερινό μας βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε το like, γιατί το like με βοηθάει πάρα πολύ στο να διαδοθεί το βίντεο και να το δουν πιο πολλά άτομα και να μάθουν καινούργια πράγματα για το ποδόσφαιρο.